αρχικά θα μας διαλευκάνει το θέμα του life coaching. Τι είναι αυτό? Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι και εγώ που είμαι μαζί σας. Μας φτιάχνει το κέφι. Θα μιλάμε στον ελληνικό όμως. Σας παρακαλώ πολύ, δηλαδή, για να είναι πιο οικείο και πιο εύκολο. Να ξέρεις ότι είναι τώρα το δικό μας happy hour. Όποτε έχουμε κάποιον αγαπημένο καλεσμένο, έτσι είναι. Τέλεια. Χαίρομαι πάρα πολύ. Τι είναι το life? Αυτό το life coaching τελικά? Δεν είναι συμβουλευτική. Δεν έχει να κάνει με ψυχοθεραπεία. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Δεν έχει μαγικά ραβδάκια να δίνει λύσεις και πιστεύει πάρα πολύ ότι ο άνθρωπος, ο κάθε άνθρωπος, είναι μοναδικός και έχει τις λύσεις μέσα του. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η καθημερινότητά μας, που είναι πολύπλοκη και η χρόνη και όλα αυτά, μας αποπροσανατολίζουν, μας μπερδεύουν. Και ενώ υπάρχει η λύση, μας μπλοκάρει. Το κάθε πρόβλημα που θα δούμε θα μας μπλοκάρει. Το life coaching είναι μια επιστήμη που έχει τις τεχνικές και τη μεθοδολογία εκείνη να σε οδηγήσει, να σε βοηθήσει να εντοπίσεις τι είναι αυτό που θέλεις, να το έχεις και να το κάνεις. Και να σε πάρω πολλές ερωτήσεις και απορίες. Ναι. Θα σε πάρω λίγο πίσω εγώ. Εσύ πώς ξεκίνησες? Να σας σημειώσω κάτι, ναι, να σας βοηθήσω. Το life coaching υπάρχει τώρα στην Αμερική τουλάχιστον 20 χρόνια, εμάς εδώ είναι φρέσκο. Παρ' όλα αυτά όμως έχω να σας πω ότι πάλι εδώ εμείς βάλαμε το χεράκι μας, διότι βασίζεται στη μευτική του Σοκράτη, στη μέθοδο των ερωτήσεων. Σου εκμεύει δηλαδή? Ναι, αυτό ακριβώς. Το που έχεις μέσα στην ουσία σε βάζει να προβληματιστείς. Ναι. Να ψάξεις μέσα σου και να δώσεις εσύ τις απαντήσεις. Αυτό όμως τώρα, ακριβώς έτσι όπως το περιγράφεις, κάπως έτσι περιγράφει και ο εκάστοτε ψυχολόγος στην ψυχοθεραπεία. Γι' αυτό έχω απορία λοιπόν, τώρα σε αυτό. Ωραία, θα σου πω κάτι. Στην ψυχοθεραπεία πάμε να εντοπίσουμε το πρόβλημα. Τι μας δημιούργησε το πρόβλημα. Το λύνεις όμως ενώ στο coaching, τι κάνεις? Το coaching εστιάζει στη λύση. Δεν εστιάζει τι προκάλεσε το πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι εδώ και το έχω. Πώς θα το λύσω? Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Δεν πας σε ψυχικά τραύματα κτλ. Απευθύνεται καθαρά και μόνο σε υγιείς ανθρώπους το coaching. Υπάρχουν κάποιες ελάχιστες περιπτώσεις που έχουν πολύ καλά αποτελέσματα, όπου ο ειδικός ψυχίατρος ψυχολόγος ζητάει τη συνεργασία του coaching και μαζί βοηθάνε τον ασθενή. Αυτό είναι μια άλλη περίπτωση όμως, μην τους μπερδεύουμε. Σπάνιες περιπτώσεις και πολύ προσεκτικά σε αυτό το κομμάτι. Πάμε στο παρελθόν. Πάμε στο παρελθόν. Εσύ πώς ξεκίνησες να ασχολείσαι με αυτό και πότε? Στην ουσία ξεκίνησα πριν 3 χρόνια από μια εσωτερική μου ανάγκη να ανακαλύψω εμένα. Ψάχνοντας λοιπόν και μελετώντας, είδα ότι το coaching ήταν αυτό που μου τέριαζε. Δεν σου κρύβω ότι από το ξεκίνημά μου άρχισαν να συγγενείς, φίλοι, να αντιλαμβάνονται διαφορές. Χωρίς να έχω πει σε κανέναν τίποτα. Το ξεκίνησα τελείως αθόρυβα να μελετάω. Κάποια στιγμή που μου άρεσε πάρα πολύ και είδα ότι αυτό είχε αποτέλεσμα και στους ανθρώπους. Έχουμε συνήθως την τάση. Έρχεσαι εσύ, ας πούμε, Ευγενία Ενίκη, και μου λες: έχω αυτό το πρόβλημα. Και εγώ αμέσως από την λαχτάρα μου να σε βοηθήσω, αρχίζω και σου δίνω λύσεις. Να κάνεις αυτό, να κάνεις εκείνο, να κάνεις το άλλο. Δεν είναι να μας δώσεις. Αμέσως να δώσεις λύσεις. Λοιπόν, άρχισα, ενώ το είχα αυτό, άρχισα σιγά σιγά να σου κάνω ερωτήσεις. Και να εντοπίζεις μόνη σου τις λύσεις σου. Αυτό που μελετούσα δηλαδή. Οπότε και εσύ που με έκανες παρέα, καταλάβαινες ότι κάτι γίνεται εδώ. Έτσι δεν είναι? Έβλεπα λοιπόν τα αποτελέσματα σε μένα, τα έβλεπα και στους φίλους μου, στους γύρω μου. Και κάποια στιγμή είπα να το πάρω σοβαρά, να το σπουδάσω, να το εξελίξω και μαζί με μένα να βοηθήσω και άλλο κόσμο. Πού άλλο πιστεύεις ότι σε έχει βοηθήσει? Σε έχει βοηθήσει στο να είσαι πιο συμβουλευτική, εκμεύεις κι εσύ, προσπαθείς να ρωτήσεις, ρωτώντας τον άλλο, να το εκμεύσεις στην ουσία. Έχει αλλάξει ο τρόπος σκέψης μου. Και αντιμετωπίζεις διαφορετικά κάποιες καταστάσεις? Διαφορετικά το οτιδήποτε μπορεί να σου συμβεί. Γιατί θα σου πω κάτι. Δεν υπάρχει άνθρωπος χωρίς προβλήματα. Το θέμα είναι πώς βλέπει τα προβλήματα. Και θα σε ρωτήσω εγώ κάτι άλλο. Θέλεις να μην έχεις καθόλου προβλήματα? Τότε η ζωή είναι μια ευθεία, μια μονοτονία, ένα τίποτα. Δεν ζεις. Όταν όμως το καρδιογράφημα πάει πάνω κάτω, τότε ζεις. Που σημαίνει τι? Θα έρθει το καλό, θα έρθει και το ζόρικο. Το θέμα είναι πώς θα αντιμετωπίσεις εσύ αυτό το ζόρικο που θα σου έρθει. Θα πεις, αχ, ένα πρόβλημα που δεν ξεπερνιέται με τίποτα, γιατί θα κάνει κτλ. Θα το δεις σαν εμπόδιο ή θα το δεις σαν ευκαιρία να εξελιχθείς, να το προσπεράσεις και μετά στο τέλος της ημέρας να πεις, α, τα κατάφερα τελικά, το προσπέρασα γι' αυτό. Σοφία, όλα αυτά που μας λες είναι πάρα πολύ όμορφα και πολύ έτσι εύστοχα. Εγώ όμως τώρα θέλω να κάνω λίγο αντίλογο. Και θα σου πω, για να σε προλάβω, ότι και εγώ πριν ασχοληθώ έλεγα τι μας λένε τώρα. Όχι, εγώ το πιστεύω όλα αυτά που λες και επειδή τα έχω διαβάσει όλα αυτά που λες και τα έχω διαβάσει σε βιβλία συμβουλευτικής, σε βιβλία κοινωνιολογίας, γενικά από πού ξεκινάνε όλα αυτά και ερχόμαστε εδώ.
και άλλα πολλά. Ή έχω διαβάσει, ας πούμε, κάποια βιβλία που μπερδεύουν λίγο τη συμβουλευτική με το coaching. Βλέπε, παράδειγμα, το πολύ γνωστό bestseller, το «Ο Μοναχός και η Φεράρι», πώς πολύ λέει. Ωραίο, του ναι, Ρόμπιν. Το οποίο λέω εκεί. Έχω δει κάποιες έννοιες και πίσω και μέσα που λέει ότι ξέρεις κάτι, αυτός ήταν ένας life coacher, ο οποίος όμως έχει περάσει και από ψυχολόγος και έχει. Δηλαδή είναι ένα... Και κάνει και λίγο ρέικι και κάνει και λίγο από αυτό και λίγο από άλλο. Εκεί τώρα τι συμβαίνει. Θα ξεκαθαρίσω κάτι. Έχουμε την τάση και ειδικά στην Ελλάδα, αλλά γενικότερα, ό,τι έχει πέρασει που λέμε, να το ξέρουμε και να το κάνουμε όλοι. Αυτό λοιπόν που πρέπει να κάνει ο κόσμος που ενδιαφέρεται να αναπτύξει τον εαυτό του και να πετύχει τους στόχους του, είναι να βρει αυτόν τον άνθρωπο που κάνει το αυθεντικό coaching. Που δεν μπερδεύει ούτε ψυχοθεραπείες, ούτε ρέικι, ούτε ανατολικές φιλοσοφίες κτλ. Να βρει τον αυθεντικό coach. Πώς θα τον βρει αυτόν? Θα είναι πιστοποιημένος από πανεπιστήμιο της Ελλάδας. Έτσι. Και θα έχει και κάποιο διεθνή φορέα πίσω του. Θα είναι μέλος κάπου. Θα νίκει κάπου. Δεν μπορώ εγώ, έγραψα ένα βιβλίο. Είχα μια εμπειρία στη ζωή μου που καλώς την είχα, καλώς την ξεπέρασα, καλώς την έγραψα, αλλά από εκεί και πέρα δεν μπορώ να συμβουλέψω ή να πω στον άλλο τι θα κάνει, που μπερδεύεται ο κόσμος και θεωρεί ότι έχουμε μαγικά ραβδάκια που θα του λύσουν όλα τα προβλήματα, ας πούμε. Δεν είναι έτσι. Το θέμα είναι να δουλέψει ο άνθρωπος με τον εαυτό του. Αυτό είναι το παν. Και να προσέχουμε πού πάμε, διότι δεν παίζουμε με τις ζωές, σε καμία περίπτωση. Ναι, αλλά εκεί όμως στο... Να διευκολύνουμε τον εαυτό μας. Είναι πολύ πιο δύσκολο να δουλέψεις πάνω στον εαυτό σου από ότι να δουλέψεις ένας άλλος σε σένα, έτσι δεν είναι? Δηλαδή, αυτό που έκανες εσύ, για παράδειγμα, που ξεκίνησες από εσένα, δεν είναι πιο δύσκολο αυτό το βήμα παρά να δουλέψεις εσύ με έναν άλλον και να δώσεις εσύ έτσι το δρόμο για κάτι? Ναι, θα σου πω κάτι. Είναι πολύ πιο εύκολο, αλλά απ' την άλλη, αν δεν το γνωρίζω και αν δεν το έχω βιώσει, πώς θα μπω στη θέση του άλλου ώστε πραγματικά να καταλάβει και να βοηθηθεί από αυτό? Αν δεν το έχω ίδια βιώσει, αν δεν έχω περάσει εγώ αυτή την αλλαγή μέσα μου. Εγώ έχω μια άλλη απορία. Υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες τεχνικές που ακολουθείτε κατά τη διαδικασία του life coaching? Κάπως σαν βήματα. Ναι, όπως, ναι, όπως συμβαίνει συνήθως έτσι όταν... Κάποια επίπεδα, κάπως έτσι, δηλαδή υπάρχουν βήματα. Αρχή, μέση, τέλος για παράδειγμα. Για αυτόν που ενδιαφέρεται να κάνει coaching. Ναι. Σίγουρα υπάρχουν. Ανάλογα με το τι θέλει ο καθένας. Μπορεί να έρθει ένα παιδί τώρα, ας πούμε, που δίνει πανελλήνιες και να μου πει: «Δεν μπορώ να διαχειριστώ με τίποτα το άγχος μου». Τότε θα πιάσεις το παιδί και θα του πεις: «Καλά, ποτέ δεν είναι αργά να αλλάξετε κατευθύνσεις και τα όνειρά σας, μην αγχώνεστε». Είναι δύσκολο, το καταλαβαίνω. Μου λέει: «Τι λέει τώρα αυτή να μην αγχώνομαι, εγώ θα αγχώνομαι». Πρόσεξε να δεις τώρα όμως αυτό το παιδί, εάν επικεντρωθεί στο τι θέλει, θα του φύγει το άγχος. Και εκεί τώρα μπορεί να γίνει μαγικά. Γιατί? Αν εγώ πάω και θέλω να γίνω γιατρός, επειδή μου το έχει πει ο μπαμπάς μου, έχω τόσα πολλά στο κεφάλι μου να επιβεβαιωθώ, να τους κάνω περήφανους, να, και δεν είναι το όνειρό μου. Χάνω το δικό μου στόχο. Αν όμως είναι το όνειρό σου, δεν κάθεσαι να σκέφτεσαι πώς θα διαβάσω όλα αυτά, πώς θα γράψω, αλλά τι λες? Εγώ μια μέρα θα γίνω γιατρός. Θα το κάνω. Ναι. Θα κάνω τους ανθρώπους καλά, θα νιώθω ευτυχισμένος. Και αλλάζεις αμέσως τον τρόπο σκέψης σου και βλέπεις ότι αυτό είναι ο απαραίτητος δρόμος για να σε φέρει στο όνειρό σου. Οπότε το αντιμετωπίζεις τελείως διαφορετικά. Μία απαραίτητη συνθήκη, ας πούμε. Κατάλαβες? Έχει τελικά μεγάλη ισχύ η σκέψη και πώς βλέπουμε τα πράγματα. Εγώ σκέφτομαι κάτι άλλο τώρα με αυτά που λες. Ότι αυτό που λες θα μπορούσαμε να το αναλύσουμε ξανά και ξανά. Και νομίζω ότι δεν πρέπει να σε έχουμε μόνο μία φορά εδώ. Θα ήταν πάρα πολύ ωραία. Όχι, ναι. Εγώ έχω πάρα πολλές απορίες. Γιατί εγώ τώρα δεν προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνω. Όχι, δεν προλαβαίνω. Θέλω να το ρωτήσω άλλα 3-4 πράγματα. Έλα, ένα τελευταίο. Αλήθεια? Όχι, συγγνώμη, κύριε Μανώλη. Ωραία, την εξής απορία. Πάνω σε αυτό, τελευταία ερώτηση. Ωραία. Λοιπόν, πάνω σε αυτό που λες με το παιδί που θα έρθει. Λοιπόν, το παιδί όμως που θα έχει το θέμα. Στο μυαλό του έχει το παιδί της Κρήτης ή της Ελλάδας ένα life coacher ή κατευθείαν έχει τον ψυχολόγο? Δηλαδή, δεν είναι αυτό που σου είπα στην αρχή, δεν είναι τόσο διαδεδομένο όλο αυτό. Και αν τον έχει τον ψυχολόγο, γιατί ούτε αυτό είναι διαδεδομένο. Εντάξει, δηλαδή, παιδί, το έχουμε στο μυαλό μας κάπως πιο συντηρητικά. Ναι, είμαστε λίγο πίσω σε αυτά. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι εκεί πρέπει να δουλέψουμε λίγο οι coaches πιο σοβαρά, ώστε να γνωρίσει ο κόσμος τι είναι το αυθεντικό coaching. Να καταλάβει τα ωφέλη που μπορεί να έχει. Ένα παιδί, και αυτό είναι και ο στόχος μου, δεν σας κρύβω, ότι θέλω πολύ να ασχοληθώ εθελοντικά σε σχολές γονέων, σε συλλόγους γονέων, σε σχολεία, ώστε να καταλάβουν οι γονείς πρώτον τι θένε από τα παιδιά τους. Τα θένε ευτυχισμένα, τα θένε επιστήμονες, τι τα θένε. Πρώτα λοιπόν στους γονείς, ώστε να φύγουν όλα τα βάρη που έχουν φορτώσει τα παιδιά. Δεν λέω ότι το κάνουν
κακοπροαίρετα. Τα θέλουν τα παιδιά του ευτυχισμένα. Οπότε θα ήθελα πάρα πολύ να δουλέψω πάνω σε αυτό, ώστε να καταλάβουν και οι ίδιοι. Αφήστε τα παιδιά ελεύθερα να κάνουν αυτό που θέλουν. Και μετά σε δεύτερη φάση να μιλήσω στα παιδιά να εντοπίσουν τι θέλουν να κάνουν. Αν εντοπίσουν τα παιδιά τι θέλουν να κάνουν, παιδιά, φανταστείτε, σε αυτές τις ηλικίες, εάν αυτά τα παιδιά ακολουθήσουν το δρόμο της ψυχής και της καρδιάς τους, μεθαύριο η κοινωνία μας θα έχει μόνο χαρούμενους ανθρώπους. Θα κάνουν αυτό που θέλουν, αυτό που τους αρέσει. Αυτός είναι ο σκοπός. Και μια που η εκπομπή είναι μαζί, κάθε μέρα μαζί. Έχω να πω ότι κάθε μέρα να κάνετε κάτι για το όνειρό σας. Μην το εγκαταλείπετε ποτέ και για κανένα. Έλα, Αλέξη, παίξε χειροκρότημα. Έχουμε live coaching και live κοινό. Live κοινό.